Σήμερα δεν έχω λεφτά. Κάποιος μου τα έκλεψε. Δεν μπορώ το... Δεν ξέρω ποιος να μου δω. Και έρχεται πίσω μου η Ηλία να κρυφτώ. Να μου καλεί ούλο. Ξέρω τι να γίνει. Κρύφτηκα πίσω. Άιτον! Τι κάνει ο Ηλίας. Yes, έχω λεφτά τώρα. Μπορώ να βάλω πίσω τη φανέλα μου. Έχω χάσει μια πολλά φανέλα. Τώρα μπορώ να πάτε δουλειά. Δεν μπορώ να πιάσω πολλά καλό αυτοκίνητο. Ευχαριστώ ρε Ηλία. Αλλάξατε το χρώμα του και πάμε. Σε πιάνοντα. Δυνάμωσα το πολλά. Ούλα έκαμα το πιο πολύ. Άτε πάμε εμείς. Να βρω δουλειά. Για να πιάσω πιο πολλά λεφτά. Να δούμε το. Εδώ στην τράπεζα. Μπορώ να δουλέψω στην τράπεζα. Δεν μπορεί. Εντάξει, αφήκαμε. Yes. Να σας πω. Όποιος θέλει να πάει στους σύνδεσμους να βρει το κανάλι μου στο TikTok και το δεύτερο μου κανάλι. Αλλά ακόμα να κάνω βίντεο. Αλλά όποιος θέλει να κάνει εγγραφή. Εγώ θέλω. Όσο Ηλίας Πούνων. Είναι μαζί μου στη δουλειά. Εντάξει. Κάνω δουλειά. Να πιάσω την κάρτα. Εδώ τι έχουμε. Πώς να πούμε. Άτε εγώ. Πού ήταν τον Ηλία. Του δώσε κάρτα στη λευκή. Εντάξει. Να δούμε λίγο. Εντάξει, να κάψω μόνος μου. Πρέπει να πάω κάπου. Ήρθε μου ένα χαρτί που θέλουμε. Θέλω πολλά. Έχω να πάω να πιέρει φραπέ. Άτε! Εντάξει. Άτε! Το χαρτί. Το χαρτί. Αν δεν αξιάζει το αυτοκίνητο. Να πάμε κάπου να το δούμε. Πάμε. Άτε. Πάμε. Να παστάχνουν και πάμε πάνω. Πάνε πάνω. Πάμε. Εδώ. Δεν έχει κανένα, απλώς να τους το αφήκω. Ναι, άφηκα τους τώρα που μένει. Άτε να... Καραντούρος ρε. Ηλίας παίζει. Παίζει ο Ηλίας. Παίζει. Παίρνει.
Έλα να κάνουμε μαζί βίντεο που το πρωί και κάνουμε ένα πράγμα, απλώς ένα πράγμα ρε παιδιά. Ωραία, τώρα με τα λεφτά μου να πάω να μου δώσουν λεφτά. Ένα σχέτα. Α, ναι. Τώρα 6 να πρέπει να πάω. Άτι. Αλλά πριν να πάω στο town hall. Για να πάμε στον τρίτον όροφο. Όποιος δεν ξέρει που είναι. Τον πρέπει να βάλουμε. Εδώ κάτι να δω. Εντάξει. Η δεύτερη μου δουλειά δάμε. Tickets. Πατάμε. Αμένη δουλειά. Εντάξει. Τώρα θέλω να κάνω κάτι πράγματα. Να κάνω κάτι πράγματα του hacker. Και τώρα εντάξει, τελειώσαμε. Να πάμε στο δεύτερο. Αλλά σήμερα πρέπει και να τη δουλειά. Τώρα στο πω και δεν μπορείς. Δηλαδή έχω μια δουλειά να κάνω. Και τώρα πρέπει να βάλω στα τρίτο όροφο ή δεν μπορεί να κάποιος άλλος. Πρέπει μόνο χέγγα. Του έστελω. Τι έχουμε αλλάξει. Δεν πήρε το όλο κουμπί. Πατάτε το. Πήγατε παρανίδα στο πατάτε. Κοιτάξτε. Πέλε. Τι πιάνει με τηλέφωνο του Σουέλιας. Πρέπει να μπω τα λεφτά για να γυρώνω. Εγώ τώρα πάω κάτω στον... Για να πάω... Να είναι πολλά να πάμε την ώρα που πρέπει να το γράφει. Τώρα πρέπει να πιάω και το και ένα αυτοκίνητο. Να σκαλέξουμε. Άντε έρθει ο Σουέλιας που βγαίνει. Όχι, τούτον που είχαμε να πιάω. Και θα φέρεις και πιο πολλά λεφτά και τον πρώτον ή το δεύτερο. Φίλοι μου, Πελίνα, εντάξει, πολλά καλή είναι σας θέλει, απλά σκαβά ένα αστείο. Να σας πω, θέλω να πιάμε πιο πολλές εγγραφές, πιο πολλές προβολές. Θέλουμε. Πρέπει. Εντάξει, εγώ πρέπει να πάω γλυό στο γραφείο. Η ώρα είναι 8. Να πιω λεφτά, να πιω ένα να κάνω κάτι. Σπίτι θα πιάω. Να μείνω έξω.
κάνω τα λεφτά ξανά. Α, το κλαμπ ανοίξε. Ήταν η ώρα που πρέπει. Ήρθαμε πρώτοι. Άρα λιέδαμε. Μα πού είναι το σπίτι μου? Να θυμάμαι... Δεν ξέρω. Να πω το Ηλία. Αν να βρω το σπίτι μου. Ξέρω, θα με στέλνουν το πλοίο. Βράμε τώρα. Τι πλοίο? Δεν μου πώς λέγεται δεξιά. Στο προηγούμενο βίντεο που σας... στο προηγούμενο βίντεο το Speedrow μου είπετε τι να κάνω το επόμενο βίντεο, έκανα το ό,τι θέλω. Άμα θέλετε να κάνω... πρέπει να πάω ξανά στο Town Hall. Να κάνουμε λίγες μέρες βίντεο με τα αυγά που μαζεύει. Τα μεγάλα, όχι τα μικρά να μαζεύουμε. Όχι στο χάρτη στα Αθήνα. Εγώ είμαι στο χάρτη να σας πω. Πού είναι το Town Hall? Μπορώ να το βρω, κάνω γύρους. Ρημιανίε. Είδαμε από την άλλη πλευρά. Έγινε. Εδώ είδαμε. Έκανα λίγους γυρούς για να το βρω. Εσύ πέλη. Πρέπει να πάω πάνω να δουλέψω λίγο. Ναι, εγώ είμαι. Ουι. Ναι. Τώρα πρέπει να δουλέψουμε λίγο να γίνουμε hacker καλύτεροι. Πού είναι το hacker? Πού είναι με το hacker? Πείτε μου. Κάτω. Θυμάστε. Γιατί να μου πείτε αφού μπορείτε να μου μιλήσετε. Τώρα το βίντεο να βγει πιο μετά. Που το κάνω. Εντάξει, τώρα που το θεωρείτε πέρασε που έγινε. Εγώ για τώρα που λέω. Που η ώρα είναι 7:07. Τούτη είπε Ελία να τους σκοτώσω. Να τους συλλάβω. Και εγώ πάω στην τραπέζα. Ευτυχώς δεν με κλέψε κανένας. Να πάμε δάμε. Να δούμε τον παππού μου τον Τάσο. Άτε πού είναι τον παππού μου τον Τάσο? Συγγνώμη. Εν τον ήβραμε. Είναι ένα αλλού. Δεν ξέρω, αλλά γιατί να με πέφτω? Εδάψαμε.
Θάψαμε. Θα κάνετε like, θα γραφεί όποιος έπιε στα καρναβάγια. Εγώ έπια. Ήταν λίγα μέρα στα καρναβάγια. Θα σας πω, αύριο ο Ηλίας να κάνει δείξει το πρόσωπο του. Υποσχέθηκε μου το. Υποσχέθηκε μου το. Δεν το βράμε το παππού μου να νοντάσω. Αλλά εντάξει, κρίμα. Κρίμα να το βρούμε άλλη μέρα. Άντε να φύγουμε τώρα δάμε. Για να πάμε να πιάμε λεφτά. Μόλις σκεί ο ήλιος. Εντάξει, εμείς θέλουμε να πάμε να δούμε ταινία. Λέω στα παιδιά. Ποιος θέλει να κάνει γιορτή. Στην 5η Μαρτίου ή για την 1η Απριλίου. Εγώ πάντα θέλω να κάνω. Για την 1η Απριλίου. Γράψτε μου στα σχόλια. Γράψτε μου τι παιχνίδι θέλετε το βίντεο. Το επόμενο βίντεο. Άντε φκαίνουμε. Αρκούμε. Χάγια η ταινία. Άντε πότε να δείξει την ταινία. Θέλω την. Να τη δω. Ελπίζω να μην μου το κλέψανε. Άντε. Εμείς περιμένουμε την ώρα 6. Εντάξει, να πάμε. Ui, ρε του πάραμε. Άντε πού είναι ο Ηλία, ευκήκεν. Ευκήκεν είναι τόσο βελός. Έξαλα ευκήκε. Δεν ξέρω τι θέλει. Έκανα τόσο πολλές φωτογραφίες. Εντάξει, δεν είναι πολλές, αλλά έκανα πιο πολλές. Να ξέρετε. Παίζαμε ένα παιχνίδι με τους φίλους μου. Τι είναι τούτο, yes! Αλλά τώρα πώς είναι το φύο. Τώρα μπορεί να... Ρε πελί. Εσύ βράτο. Άντε φεύγουμε. Το χαρτί έρχεται στο Town Hall σήμερα. Πάνω στο 3ο όροφο. Είναι στο 3ο. Είναι θυμηθήκα. Δάμε. Να πούμε εδώ τι ήταν δάμε. Να το πούμε, εντάξει, να πούμε. Άντε τώρα πάμε. Ρε χείμελε. Χαχα. Βοηθήκες με. Ότι άλλο λεφτά. Εντάξει τώρα τα αυτοκίνητα. Και τα δωρεάν για κάποιο λόγο. Τώρα μπορεί 800 ευρώ
το Brookhaven. Άντε, ξέχασα που πρέπει να πάω. Αλλά θυμήθηκα στο γραφείο μου. Και όσο πέρασαν τελικά στα καρναβάγια, γράψετε μου. Και ποιος επήρε. Δεν θέλω να κάνω την άλλη φορά. Περίμενε. Λάθος χώρος. Τώρα πρέπει να ξαναπιένω την άλλη πλευρά. Ρε. Εσύ τα ίδια αυτοκίνητα μας. Ρε πελέση! Φύγε! Άντε, επιτέλους, εδώ κάμπου τα λεφτά μου. Τώρα να σας πω. Έχω λεφτά να πιάω δικό μου ξενοδοχείο, ναι. Πάμε να πιάμε, έχω πολλά λεφτά για να πιάω. Τώρα τα χαρτιά για το για λεφτά των τελευταίων τούτων. Για το ξενοδοχείο. Απλώς πρέπει να μου δώσουν πιο πολλά λεφτά, την άλλη φορά δεν μου το κάνω. Κανένας δεν κάνει το σπίτι του δάμε. Είναι ο καλύτερος τόπος δάμε. Δάμε που είμαι εγώ. Άμα χωρίς VIP και τούτα, εδώ δάμε. Το ξενοδοχείο μου να πιάμε. Συγγνώμη, απλώς έπαιξε το τηλέφωνο μου. Είμαστε πάνω. Γιατί εχθές έπαιζα. Έκανα ξενοδοχείο. Και πριν την ώρα έρχονταν 1000 άνθρωποι. Εντάξει. Έκανα βίντεο πώς που έγιναμε που 0 ευρώ έγιναμε οι πιο πλούσιοι του κόσμου. Έκαναμε και ξενοδοχείο. Έγινατε πρόεδρος. Άτε, μπάει σε όλους. Την άλλη φορά να... Ρε. Τι είναι να παίξουμε την άλλη φορά. Το Brawl Stars σημαίνει. Όποιον δεν ξέρει λίγα ούτε το Brawl Stars για να ξέρει. Άτε, bye σε όλους. Bye. Bye.